Μένω Άργος, που σουνα πρώτος σε στρατό και σε καράβια, σαν ζούσε ο Αγαμέμνονας, που κατάντησες. Και να σκεφτείς πως αν γυρνούσε νικητής λέγαμε ο Καλότυχος. Ο Καλότυχος. Τον εθάψαν σαν σκυλί μες στα χωράφια. Οι φωνιάδες. Το χώτης δίνει ο Αίγιστος. Για να έχει φόβο λιγοστό. Άμυρη Ηλέκτρα. Τα πρώτα παλικάρια της Ελλάδας τη ζήτησαν σε γάμο. Μα εκείνος δεν την έδωσε. Φοβάται τον εκδικητή. Πάλι καλά που δεν τη σκότωσε. Τόσα χρόνια που την είχαν κλεισμένη στο παλάτι. Η μάνα της τη γλίτωσε. Είναι έξυπνη σκύλα. Σκέφτηκε την οργή του κόσμου. Ενώ με αυτό το γάμο ζωντανή τη θάβει. Και ησυχάζει.
Ο ήλιος κοίταξε τη γη απ' το χρυσό το αμάξι κι είπε σαν είδε τα βίκο το δρόμο του να αλλάξει. Σκοτίνιασε η Ανατολή, πήρε φωτιά η Δύση, τρέξαν τα νέφη του Βορειά, ρήμαξε όλη η φύση. Η μέρα είναι καλή, η χώρα θα γιορτάσει, θα πρασινίσουν τα βουνά. Η γη θα ξεριψάσει, θα πρασινίσουν τα βουνά. Η γη θα ξεριψάσει. Κι εσύ θα σέρνεις στο χώρο σαν ξένια στη Ελαφίνα και θα μαζεύεις αγκαλιές, χαμόγελα και κρίνα, χαμόγελα και κρίνα. Είμαι η Ηλέκτρα, κόρη του Αγαμέμνονα και της Κλητεμνίστρας. Είμαι στις πίκρες. Και στη μαύρη μου ζωή. Κόρη μου, μη στενάζεις. Παρακάλα τους θεούς και θα σ' ακούσουν. Τους δικούς μου θρήνους. Μήτε Θεός, μήτε θνητός δεν τους ακούει. Συμφορά στο σκοτωμένο και στον αποδιωγμένο. Τον αδερφό της σκέφτεται. Ναι, τον Ορέστη.
Γιος ακριβώς. Τέτοιου πατέρα. Πού να παραδέρνει. Σε ποια χώρα. Σε ποιο σπίτι. Γιατί δεν έρχεται να δει της αδερφής του την κατάντια. Από το παλάτι του πατέρα της διωγμένη. Σαν γκρεμωτό πιαμένο. Ενώ η μάνα μου η κακούργα κοιμάται μάλλον άντρα. Σε κρεβάτι φωνικό. Καλές γυναίκες. Αν κάποιο από εσάς ξέρει τον τάφο του πατέρα μου, να μου τον δείξει. Να τον θρηνήσω θέλω. Και να φωνάξω. Όπως ο κύκνος στα ποταμίσια ρέματα σπαράζει. Κράζει τον πατέρα του που χάθηκε σε δίχτυα δολερά. Έτσι κι εγώ σε κλαίω. Μ' ακούς,
πατέρα μου γλυκέ, που είσαι στον κάτω κόσμο. Τα κουρεμένα μου μαλλιά, για σένα τα έχω κόψει. Για σένα με τα νύχια μου, τα μάγουλά μου σκίζω. Το ξέρω πως σας έβρισκα εδώ. Πού είναι ο αδερφός σου, ο γενναίος Ορέστης, να υπερασπιστεί τον τάφο του πατέρα του? Θα έρθει. Πότε? Θα έρθει να μας γλιτώσει από τα δεινά. Θα έρθει. Δεν θα τολμήσει. Ξέρει πως έχω τάξει αμοιβή μεγάλη σε όποιον μου φέρει το κεφάλι του. Ορέστη. Πιλάδη, πιστέ μου φίλε, ήρθες. Μόλις το μήνυμά σου πήρα στη Φωκίδα. Στα σύνορα συνάντησα το δούλο σου. Και να. Πάντα εσύ. Μόνο εσύ μου παραστάθηκες τις φορές. Πήρα χρησμό από το μαντίο
να εκδικηθώ το φόνο του πατέρα μου. Πώς? Μέσα στο κάστρο είναι αδύνατο να μπω. Λοιπόν, κοντά στα σύνορα προτίμησα να μείνω. Αν με γνωρίσουν θα ξαναφύγω. Αλλιώς την αδερφή μου θα ζητήσω. Γιατί παντρεύτηκε, άκουσα. Και πια δεν μένει στο παλάτι. Έτσι θα μάθω τα καθέκαστα και θα την πάρω να με βοηθήσει. Αν θέλει. Άρχισε να χαράζει. Ας πάρουμε το δρόμο του χωριού. Κάποιος βοσκός, είτε δουλεύτρα θα φανεί. Και αν μένει η αδερφή μου εδώ κοντά, θα μάθουμε. Γιατί για μένα να παιδεύεσαι, αφού έχεις τόση πείρα? Τόσες φορές το λέω και όμως δεν μ' ακούς. Είχα την τύχη μες στα βασανά μου να βρω ένα φίλο. Και είναι χαρά για μένα, όσο μπορώ, τους κόπους σου να ξαλαφρώνω. Ας τις φροντίδες του σπιτιού σε μένα. Ο εργάτης αγυρίζει από τη δουλειά του, θέλει να βρίσκει τακτικό το σπίτι του. Αφού το θέλεις, σύρε. Κοντά είναι η βρύση. Κι εγώ για τα χωράφια θα τραβήξω. Τη γης να σπείρω. Μια γυναίκα βλέπω. Με μια στάμνα. Αν κρίνω από το κουρεμένο της κεφάλι, δούλα θα είναι. Να τη ρωτήσουμε. Άστη. Θα βρούμε άλλο πρόσωπο, πιο χρήσιμο για το σκοπό μας.
να τη βρούμε. Θα να τη βρεις. Έφτασε κάποιος βουνίσιος Μικηναίος και διαλαλεί ότι μας καλούν οι Αργίδες σε γιορτή και σε θυσίες. Κι όλες του χωριού οι κοπέλες τα καλά τους ετοιμάζουν για να πάνε στο πανηγύρι. Μήτε στις χαρές, καλές μου. Μήτε στα χρυσά στολίδια δεν πετάει ο νους μου πια. Θα σου δώσω πλούσια ρούχα, βραχιόλια και γιορτάνια. Και θα δεις η ομορφιά σου πως θα λάμπει στη γιορτή. Με τις κοπελιές του Άργους δεν θα σύρω πια τα πόδια σε κυκλόσυρτους χορούς. Γυναίκες, κρύψτε με. Καρτέρι έχουν στήσει. Δυο ξένοι πλάι στο σπίτι σου. Φοβάμαι είναι φωνιάδες. Απ' τον Άγιο στο σταλμένι. Καλές γυναίκες, μη φοβάστε. Είμαστε φίλοι. Κάποια από εσάς, θαρώ, μένει σε αυτό το σπίτι. Τη λένε Ηλέκτρα. Όρκο παίρνω στους θεούς, πως θέλω το καλό της. Ξέρω τον αδερφό της. Άμυρη! Στάσου. Μηνύματα σου φέρνω. Για τα αδέρφη σου. Ζωντανός είναι. Νεκρός. Ζωντανός. Να είσαι καλά για τα γλυκά σου λόγια. Ας έχουμε και οι δυο μας την καλή σου ευχή. Πού βρίσκεται? Σε ποιο τόπο? Χώρες πολλές γυρίζει. Και παιδεύεται. Το καθημερινό του. Το έχει. Ναι. Μα τυραννιέται σαν εξόριστος. Και σαν ποιο μήνυμα μου φέρνεις? Μου είπε να μάθω τι ζωή περνάς. Με βλέπεις πως ξεράθηκα από την πίκρα. Τόσο που σε κλαίω κι εγώ. Και πώς από το παλάτι κάθεσαι μακριά. Έκανα μαύρη παντριά.
Τώρα τον αδερφό σου κλαίω. Ποιον παντρεύτηκες? Όχι εκείνον που θα μου δίνει ο πατέρας μου. Άντρα φτωχό, αλλά έχει ευγένεια. Και με σέβεται. Πώς δηλαδή το σεβασμό του δείχνει? Ποτέ του δεν με άγγιξε. Το έχει ταγμένο στους θεούς. Ή δεν το θέλησε? Δεν μ' όριζε, είπε αυτός που με έδωσε. Φοβάται τον Ορέστη. Δεν θέλει το όνομά του να ντροπιάσει. Και η μάνα που σε γέννησε, πώς δέχτηκε? Μόνο τους άντρες οι γυναίκες αγαπούν. Και ο Αίγιστος, γιατί έτσι σε ξεφτέλησε? Ήθελε να γεννήσω τέκνα σήμαντα. Φοβόταν μη γεννήσεις εκδικήτορες. Αυτό φοβόταν. Και φοβάται πάντα. Δεν το έμαθαν πως έμεινες Παρθένα. Αυτό κρυφό το έχω κρατήσει. Για αυτές μην έχεις φόβο. Τα λόγια μας θα μείνουν μυστικά. Να ήταν εδώ ο Ορέστης και να σε έβλεπε. Ξένα. Εγώ και να τον δω. Δεν θα τον γνώρισα. Πες μου. Λόγια πικρά. Για να τα πάω στα αδέρφη σου. Γιατί έχει ανάγκη να σκληράνει την καρδιά του. Και πρώτα, πες του πως η μάνα του κάθεται θρονιασμένη μες στα λάφυρα και γύρω τις ορθές υπηρετούν τρόησες δούλες, του πατέρα σκλάβες. Και με την κόρη της, από το παλάτι όπου κλεισμένη μ' είχε τόσα χρόνια, με πέταξε στο δρόμο, σαν ψωριάρικο σκυλί. Πες του πως τώρα από το ποτάμι κουβαλώ νερό
ντυμένη ρούχα λερωμένα. Και παλιά. Και σαν κορίτσι που είμαι, τις γυναίκες τρέπομαι. Και ακόμα, πες για το Φωνιά, πως μες στις άμαξες του σκοτωμένου τριγυρίζει και στα κακούργα χέρια του το σκύτρο του κρατεί. Μες στους αγουρούς τον πέταξαν για να τον φάνε τα όρνια. Και ο έρμος τάφος του δεν έλαβε ποτέ ούτε χωές, ούτε μυρτιάς κλονάρι. Και μεθυσμένος τύφλα, αυτός, της μάνας μου άντρας, ο σπουδαίος άντρας, το μνήμα του πετροβολεί, το λοχλευάζει, φωνάζει, πού είναι ο Ορέστης? Γιατί δεν έρχεται? Αυτά να πεις. Μα την αλήθεια μαρτυρούν πολλά. Τα χέρια μου. Ταλαιπωρός μανούς. Τα κουρεμένα μου μαλλιά. Και ο Ορέστης όταν έρθει, τι θα κάνει? Ξένε, είναι ντροπή και να ρωτάς. Τους Φωνιάδες να τους σκοτώσει πρέπει. Τολμώντας ότι αυτοί τολμήσαν. Τη μάνα του, που είναι και δική σου μάνα. Κι αυτήν. Θα τον βοηθούσες? Όπως βοήθησε και εκείνη. Με το πελέκι. Βλέπω τον άντρα σου στο σπίτι να γυρίζει από τη δουλειά. Για τους θεούς. Αυτός εδώ είναι ο άντρας σου. Ποιοι είναι οι ξένοι αυτοί στην πόρτα του σπιτιού μου? Εμένα θέλουν. Είναι ντροπή για μια γυναίκα να πιάνει συντροφιά με νέους άνδρες. Στο νου σου υποψία για αυτήν. Μη βάλεις. Οι ξένοι αυτοί μηνύματα μου φέραν. Του Ορέστη. Για αυτά που είπε. Συμπαθάτε τον. Τι λένε, ζει?
Βλέπει το φως. Έτσι μας είπαν. Δοξάζω τους θεούς. Και τι μαντάτα έφεραν. Τους έστειλε να δουν τις συμφορές της. Άλλες τις βλέπουν, και άλλες από το στόμα της θα ακούσουν. Έπρεπε οι πόρτες να ανοιχτούν ευθύς στους ξένους. Όσο μπορεί το σπίτι μου για τα καλά σας λόγια, σας φιλοξενεί. Στάργος, μέγας δεν είναι αυτός ο άνθρωπος. Μήτε και φουσκωμένος είναι απαρχοντιά. Μα ευρέθη να είναι διαλεχτός μες στο λαό. Είναι μεγάλη αλήθεια πως η ευγένεια δεν γνωρίζεται εύκολα. Ξέρω παιδιά καλών γονιών που βγήκαν τυποτένια και από κακούς πολλές φορές είδα σπουδαία βλαστάρια. Κι εγώ, σαν άνθρωπο πλούσιο, τη μικροπρέπεια είδα. Όπως και σαν άνθρωπο φτωχό, τη μεγαλοψυχία. Ορίστε μέσα. Είναι χαρά να δέχεται κανένας αυτούς που φίλοι έρχονται από φίλους. Θα τη δεχτούμε τη φιλοξενία σας. Για την αντάξια του γιου του Αγαμέμνονα. Κι αν είναι εδώ, κι αν λείπει. Δόλια, γνωρίζοντας τη φτώχεια σου, ανώτερους σου ξένους, γιατί δέχτηκες? Αν είναι ευγενικοί όπως φαίνονται, το ίδιο θα αρκεστούν στο λίγο ή στο πολύ. Μια και έκανες το λάθος. Πήγαινε ευθύς στο γέρο παιδοτρόφο του πατέρα μου, που τώρα εξόριστο σκοπάδια βόσκει στο βουνό. Και πες να έρθει, φέρνοντας ό,τι μπορεί να φάνει ξένη. Ξέρω το πόσο θα χαρεί, σαν μάθει πως το παιδί που εκείνος γλίτωσε, ακόμα ζει. Καλά, θα του το πω. Και εσύ πήγαινε μέσα να ετοιμάσεις. Κάτι πιστεύω να βρεθεί που να χορτάσουν για μια μέρα. Αν θέλετε κι εσείς, δώστε ένα χέρι. Στο λιμάνι Ταναπλιού. Κάποιον που είχε γυρίσει από την Δρία. Τον άκουσα να λέει τα σημάδια της ξακουστής ασπίδας. Του γοργοπόδαρου γιου της Νεράιδας. Του ήλιου ο κύκλος λαμπερός στη μέση αστροβολούσε, μετάλογα τα φτερωτά. Και σκόρπια γύρω ένα σωρό στείναν χορό τα αστέρια. Κι ήταν η ασπίδα του αυτή. Και τα Αγαμέμνονα το λόχρυσο σπαθί. Τρόμος φρικτός. Στου Έκτορα τα μάτια. Στο φωνικό κοντάρι του, τ' άλογα μπρος πηδούσαν, σηκώνοντας το διάβα τους, μαύρα απ' τη σκόνη νέφη. Τέτοιων ανθρώπων μαχητών τον αρχηγό έχει σφάξει. Τέτοιο αρχηγό, μα κι άντρα της. Πού είναι η κυρά μου, η κόρη του Αγαμέμνονα, που εγώ τον είχα μεγαλώσει ένα γέρο. Πολύ δύσκολα ανέβα του το σπίτι της για ένα γέρο, που τα γόνατα του τρέμουν. Εσύ είσαι κόρη μου. Έρχομαι φέρνοντάς σου αρνάκι διαλεγμένο βυζανιάρικο. Μια πηχτό τυρί. Λίγο κρασί, αλλά παλιό και νεροδάτο. Στους ξένους πάρ' το για να πιούν.
κι εγώ θα κάτσω εδώ. Τα δάκρυά μου, με τα κουρέλια που φορώ, να τα σκουπίσω. Καλέ μου, γιατί κλαις? Περνώντας από τον τάφο του πατέρα σου, δεν βάσταξα. Και γονατίζοντας, έκλαψα στην ερημιά. Κι είδα στην πέτρα πάνω προσφορές. Και δίπλα τους, ξανθά μαλλιά, κομμένα. Και απόρεσα. Ποιος τόλμησε? Αργίτης βέβαια. Όχι. Σκέφτηκα τότες, μήπως ο γιος του πέρασε τα σύνορα κρυφά για να τιμήσει τα άθλιο μνήμα του. Γέροντα, δεν μιλάς σοφά. Ο αδερφός μου είναι άφοβος. Κι άφοβα θα γυρίσει. Όχι στα κλεφτά. Πριν φύγω, ήθελα να ρωτήσω για τα αδέρφη σου. Οδήγαμε στους ξένους. Γιατί από τα γερατιά λίγο άστεψε το φως μου. Γεια σας, ξένοι. Γεια και σε σένα, γέροντα. Αυτός που βλέπεις, το γονιό μου ανάθρεψε. Τότε θα είναι και αυτός που κλείτωσε τον αδερφό σου, τον Ορέστη. Αυτός. Τι με εξετάζει έτσι περίεργα? Κι εγώ το βλέπω. Και απορώ. Κόρη μου, παρακάλα τους θεούς. Ετοιμάσου να δεχτείς μεγάλο θησαυρό. Γέρο, τι λες? Φοβάμαι πως παραλαλείς. Παραλαλώ τον αδερφό σου βλέποντας. Είπες τον αδερφό μου. Τον Ορέστη, Αγαμέμνονα. Πες μου σημάδια, να βεβαιωθώ. Στα αριστερό του αυτή έχει σημάδι από ένα χτύπημα παλιό. Όταν με σένα κυνηγούσε ένα λαφόπουλο. Θυμάμαι. Και του πατέρα του κρατάει ακόμα το σπαθί.
Έφτασε. Έφτασε η πολύ άργητη μέρα. Ήρθε σαν ήλιος να σκορπίσει τα σκοτάδια. Εκείνος που χρόνια γυρνούσε στα ξένα. Ένας Θεός. Ένας Θεός. Μας φέρνει, καλές μου, τη νίκη. Γέροντα, μια κι ήρθες στην κατάλληλη στιγμή, συμβούλεψέ με. Στάργος, έχουμε φίλους ακόμα. Ποιο να ζητήσω, πού, νύχτα ή μέρα. Κανείς στη δυστυχία, παιδί μου, δεν μένει φίλος. Στην τύχη μόνο στέκει και στο χέρι σου. Τη χώρα σου να ξαναπάρεις. Και πώς θα το πετύχω αυτό? Αν τους σκοτώσεις και τους δυο. Γι' αυτό είμαι εδώ. Μα πώς? Έχω στο νου μου κάποιον τρόπο. Λέγε να ακούσω. Σήμερα αρχίζει του κρασιού η γιορτή. Μόλις νυχτώσει, ο Αίγιστος που είναι του βάκουχο παδός, θυσία θα κάνει. Και το ξεφάντωμα θα πάει ως το πρωί. Έμαθες πού? Σε ποια μεριά? Στα Μπέλια, δίπλα στον αμαξιτό. Θα είναι πολύ. Έξω από του κάμπου το λαό αυτό σκηδούλι του. Αν θα νικήσω, θα έρθουν με το μέρος μας. Όταν τους πεις ποιος είσαι, ναι. Πώς θα μπορέσω να τον πλησιάσω? Παίρνω από εκεί για να σε είδει. Και άμα ρωτήσει και ξεφοβηθεί, θα σε καλέσει στο τραπέζι του. Όσο για τα κατόπι, βλέπεις και κάνεις. Θα είναι και η μάνα μου εκεί. Δεν βγαίνει αυτή μαζί του. Τρέμει του κόσμου τη βοή. Θα περιμένει ως το πρωί. Ξέρει πως όλη την κακούργα τη μισούν. Τότε, πώς θα σκοτώσω και τους δυο μαζί? Όσο για εκείνη, θα φροντίσω εγώ. Οι μέρες μίκροναν. Καιρός να ξεκινάμε. Το δρόμο, ποιος θα μου τον δείξει? Εγώ.
Το δρόμο αφού του δείξεις. Ξύρε στην Κλητεμνίστρα, γέροντα. Και πες... Τι να της πω. Είμαι λεχόνα, πες, αρσενικό παιδί. Με αυτό τι ελπίζεις. Όταν τη λεχονιά μου ακούσει θα έρθει. Πρωί-πρωί τραβώντας για τα μπέλια. Θα ρεις, παιδί μου, πως τη μέλη αυτή για σένα. Ναι. Για τη Γιάννα μου τη νοιάζει. Μπορεί. Μα πάλι σε ρωτώ. Φτάνει να έρθει. Και πίσω δεν γυρίζει. Μπρος. Και πρώτος φόνος σούλαγε. Ο διώχτη των εχθρών μου. Θεία. Λυπήσου μας, που πάθαμε φρικτά κακά. Λυπήσου μας. Τη νίκη δώσε μας, αν δίκαια συγκετεύουμε. Δώσε να εκδικηθούν το φόνο του πατέρα τους. Και εσύ, πατέρα, που άνομα μπήκε στη γη. Και μάνα γης, που σου άπλωσα τα χέρια. Τα αγαπημένα του τα τέκνα βοήθησε. Έλα και πάρε τους νεκρούς, όλους βοηθούς. Όσους με σε πολέμησαν. Και όσους μισούν, κακούργους ασεβέστατους. Τ' άκουσες, σκοτωμένα από τη μάνα μου. Τ' άκουσαν όλα. Πάμε. Θάρρος, άντρας να φανείς. Θάνατος στον Αίγιστο! Αν σκοτωθεί, πάω κι εγώ. Με χέρι δίκο που θα μπήξω στην καρδιά μου.
Ξένοι! Ποιοι είστε? Και από πού έρχεστε? Είμαστε Θεσσαλοί. Και πάμε στον Αλφιό για κάποιο τάμα. Κι εγώ Μοσχάρη θυσιάζω στο Θεό. Ελάτε στο τραπέζι μου να σας φιλοξενήσω. Και το πρωί ξεκούραστη πάλι το δρόμο σας τραβάτε. Ελάτε. Να αρνηθείτε θα είναι προσβολή. Ήρθε στο Βάκο να προσφέρω θυσίες πολλές. Μαζί με τη γυναίκα μου. Να έχουμε εμείς τόση χαρά, όσοι οι εχθροί μας πίκρα. Κι άλλοι τόσοι. Λένε πως οι Θεσσαλοί στο λιάνισμα είναι άφθασοι τεχνίτες. Πάρ' το μαχαίρι. Κι αν η φήμη είναι σωστή, δείξε μας. Θα παραβγούμε οι δυο μας. Κυρά μου! Τρέχα! Τι είναι? Στον γάμο ακούστηκαν φωνές. Σαν μακρινή βροντή. Να, τώρα πιο καθαρές τις φέρνει ο αέρας. Τις άκουσα κι εγώ. Ποιος φωνάζει? Ποιος είναι? Δεν ξεχωρίζουν οι κραυγές μας στη βοή. Είναι κακό σημάδι. Χαθήκαμε. Χαθήκαμε, το ξέρω. Στάσου να μάθεις καθαρά την τύχη σου. Αφήστε με! Δεν θα με πιάσει ζωντανή! Περίμενε να ακούσεις τα μαντάτα. Εδώ σκοτώνουν βασιλιά. Πώς να μην γίνεις άλλος? Γυναίκες Μικηνιώτισσες, νίκησε ο Ορέστης και οι φίλοι του όλοι ας δοξάσουν τους θεούς.
Πέθανε ο Αίγιστος. Πέθανε. Αν θέλει σου το λέω 2 φορές. Θεοί και Θεία Δίκη που όλα τα θωρείς. Έφτασες επιτέλους. Όταν οι δούλοι είδαν τον αφέντη τους νεκρό, τρέξαν να αρπάξουν τα κοντάρια τους. Αυτοί πολλοί να πολεμήσουν με τους 2. Αλλά μαντρία ορθώθηκαν μπροστά τους ο Ορέστης και ο Πιλάτης. Και ο Ορέστης λέει: δεν ήρθα εχθρός στη χώρα αυτή. Να σας λυτρώσω ήρθα από τη σκλαβιά και του πατέρα μου να εκδικηθώ το φόνο. Ακούγοντας τα λόγια αυτά, κατέβασαν τις λόγχες. Κι ένας δούλος παλιός του παλατιού τον γνώριζε. Ευτής του Ορέστη το κεφάλι με χαρά το δαφνοστεφανώσαν. Και ενώ κοιμούνται στο παλάτι ανύποπτοι, το γλέντι συνεχίζεται με τον καινούριο βασιλιά που θα έρθει, φέρνοντας της νίκης τα σημάδια. Ο γης και νύχτα μαύρη. Ας γίνει φως! Τη λευτεριά τα μάτια μας χαρούνε. Φέρτε στολίδια και μυρτιές και του αδερφού την κεφαλή. Οι βασιλιάδες οι καλοί στο χρόνο τους γυρίζουν. Χαρά! Τραγούδια! Στη χώρα ξαναρχίζουν. Ανδρείο Ορέστη, δέξου των μαλλιών σου Στέφανο, που έρχεσαι νικητής, όχι από κάποιον του σταδίου αγώνα ανώφελο, αλλά αφού νίκησες εχθρό θανάσιμο. Και εσύ καλέ Πιλάδη, Στεφάνη δέξου. Αυτής της νίκης αρχηγούς, να πεις πρώτα τους θεούς. Κατόπι πένεσαι και ναι, που με έργα ήρθα και όχι με λόγια. Για απόδειξη σου φέρνω το κορμί του. Και ό,τι νομίζεις, κάν' το.
Αφέντη σου ήταν πριν. Και τώρα δούλος. Τι έχεις? Θέλω να πω, μα δεν τολμώ. Τώρα πια τι φοβάσαι? Με συκοφαντήσουν ότι βρίζω τους νεκρούς. Δεν θα βρεθεί κανένας να το πει. Κακή είναι η χώρα και φιλοκατήγορη. Για αυτά που πάθαμε από αυτόν, όλοι τον μισούσαν. Μίλα λοιπόν. Μόλις ξυπνούσα κάθε αυγή, έλεγα και ξανά έλεγα αυτά που θα του φώναζα κατάμουτρα όταν θα ερχόταν η ώρα. Η πουλεφωνιά. Εσύ που έριξε σε μας τους δυο σορφάνια μαύρη. Μίλα και πες μου, τι σου φταίξαμε. Δειλέ, που μείνες απ' τη μάχη μακριά για να κυλιέσαι σε παράνομα κρεβάτια. Και πίστεψες πως μια γυναίκα που τον άντρα της κρυφά ατιμάζει μπορεί στον άλλο να σταθεί πιστή. Μα το ξέρες κι εσύ κι η μάνα μου πως γάμο ανώσιο κάνατε και σαν κακούργια ζούσατε μαζί, ο ένας σας τον άλλον ξεγελώντας. Και όπου περνούσες λέγανε της κλητεμνίστρας ο άντρας. Αυτή τον έφτιαξε και αυτή στο σπίτι κυβερνά. Μα τέτοιος τυποτένιος ήσουνα, που αντί να ντρέπεσαι που σου γυναίκας κτήμα, φούσκωνες μες στα πλούτη σου, έκανες το σπουδαίο. Μυαλό δεν είχες παρά μόνο για χορούς και για γυναίκες, τις πλάνευες με τα γλαρά σου μάτια. Ομορφωνιέ. Δεν σκέφτηκες ποτέ πως στη ζωή όλα περνούν και μόνο ο χαρακτήρας στέκει στον άνθρωπο βοηθός όταν γυρίσει η τύχη. Χάσου λοιπόν ανόητε. Έτσι όπως έζησες, έτσι και τιμωρήθηκες.
Έρχεται. Η μάνα μας. Μήπως καθώς την είδες τις πλαχνίστηκες. Αλίμονο. Μπορώ να σκοτώσω εκείνη που με γέννησε. Όπως εκείνη τον πατέρα. Στα μάξι καμαρώνει. Λαμπροστόλιστη. Πώς μου έδωσε ο Θεός τέτοιο χρησμό παράλογο! Αν ο Θεός δεν είναι σοφός, τότε ποιος είναι? Γιατί εγώ που ήρθα γνώς να φύγω μητροκτόνος! Αν του πατέρα μας το φόνο δεν ξεπλύνεις, άσε πως θα είσαι. Αυτά τα είπε δαίμονας, παίρνοντας τη θωριά Θεού! Στο ιερό κλιπόδι καθιστός! Όχι, αδερφέ μου. Φρικτή μοίρα μας έλαχε. Εδώ περίμενε. Κι άλλο μη σκέφτεσαι. Τώρα μονάχα πως αυτή τον σκότωσε. Του έγιστο το χέρι. Από τα μάξι βγείτε πρώτα εσείς. Και από το χέρι πιάστε με να κατεβώ. Έχω για συντροφιά μου αυτές τις κόρες από την Τρία. Αντάλλαγμα μικρό μαζί λεφτό. Για το παιδί που έχασα. Την Ιφηγένεια. Αφήστε. Θα τη βοηθήσω εγώ. Φοβάσαι. Μη μολύνεις το καλότυχο σου χέρι. Εσύ δεν κάνει να κουράζεσαι. Άσε τις σκλάβες. Γιατί? Κι εγώ σαν τούτες ρήμαξα. Δούλα. Σε ξένα σπίτια. Πάλι θα αρχίσουμε τα ίδια. Δεν με έδιωξε από του πατέρα μου το σπίτι. Το ξέρω. Είναι της γυναίκας φυσικό χολή στα λόγια της να βάζει. Όταν τη δυσφημούν μπροστά σε ξένους. Εγώ όμως θα μιλήσω μετρημένα. Και όταν ακούσουν την αλήθεια, αυτές εδώ οι καλές γυναίκες, αν πρέπει, ας με μισήσουν. Λοιπόν, αρχίζω. Στον Αγαμέμνονα γυναίκα με έδωσε ο πατέρας μου. Όχι για να πεθάνω εγώ ή τα παιδιά μου. Μα εκείνος, αφού στην Ιφηγένεια μήνυσε από την αυλίδα να πάει να παντρευτεί τον Αχιλλέα, σε ένα βωμό την ξάπλωσε. Και εκεί, με ένα μαχαίρι, της έκοψε τον άσπρο της λαιμό. Κι αν ήταν για ξεσκλάβωμα της χώρας του για να σώσει τα άλλα του παιδιά, ίσως τον συγχωρούσα. Έπρεπε όμως για μια τρέλα της Ελένης να πληρώσει αυτή. Κι αν από το σπίτι το Μενέλα ο άρπαζαν, θα έπρεπε να σκοτώσω τον Ορέστη εγώ,
της αδελφής μου άνδρας για να μην χαθεί. Αυτό θα το δεχόταν ο πατέρας σου. Αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Το ξέρεις πως αγύρισε από την Τρία νικητής, κουβάλισε μαζί του την Κασάνδρα. Και ήθελα εγώ να μοιραστώ την κλίνη του με αυτήν. Όταν τα ίδια κάνει μια γυναίκα και δίκιο να έχει, όλοι την κατηγορούν. Ενώ οι άντρες στο σημείο αυτό δεν φταίνουν ποτέ. Όμως γιατί να πρέπει μόνο εγώ κακό από αυτό να πάθω? Μου σκότωσα. Και διάλεξα για αυτό το μόνο δρόμο. Με τους εχθρούς του πήγα. Γιατί από τους φίλους του κανένας φυσικά με μένα δεν θα συμμαχούσε. Τα δίκαια, λέει, μα είναι άτιμο το δίκιο της. Στον άντρα της μια φρόνιμη γυναίκα όλα τα συγχωρεί. Τώρα που μ' άκουσες, αν θες ακόμα μίλα, χωρίς φόβο. Απόδειξα αν μπορείς πως έσφαλα. Μάνα, θυμάσαι τώρα δά πως είπες να σου μιλήσω δίχως φόβο. Αν θες, το ξαναλέω. Ό,τι κι αν πω, δεν θα με τιμωρήσεις. Όχι. Και θα σ' ακούσω με ευχαρίστηση. Τι κρίμα. Να έχεις μια τέτοια ομορφιά και να είσαι τόσο άμυαλη. Για όλα βρίσκεις πρόφαση της κόρης σου το φόνο. Ξεχνάς πως σαν και εμένα δεν σε ξέρει στον κόσμο άλλος κανένας. Που μόλις ο άντρας σου έφυγε από το σπίτι, πριν γίνει λόγος για θυσία της αδερφής μου, προς τον καθρέφτη πέρναγες τις ώρες σου, με χτένια και στολίδια. Μόνο η γυναίκα που έχει πονηριά στο νου της σκέφτεται συνεχώς πώς να θαμπώσει τους ξένους με την ομορφιά της. Σε αυτόδισα! Περίμενε! Είπες πως θα μ' ακούσεις. Λέγε. Μα να τελειώνεις γρήγορα. Σαν έφτανε μαντάτο πως οι Τρόες νικούσαν. Από τις Ελληνίδες όλες μόνο εσύ χαιρόσουνα. Κι αν σκόνταυταν, συνέφιαζαν τα μάτια σου. Το είχες καλύτερο να χάνονταν η Ελλάδα, παρά ο άντρας σου να ερχόταν πίσω ζωντανός. Κι αν όπως λες αυτός σε σκότωσε την κόρη του. Εσύ εμάς, γιατί στα πατρικά μας δεν μας άφηνες. Μόνο έφερες τον ξένο και του έδωσες το βιός μας πρίκα. Γιατί και εμένα ζωντανή, δίπλα στην αδερφή μου με θανάτωσες. Αφού πιστεύεις όπως είπες, πως ο φόνος με το φόνο ξεπληρώνεται, πώς δεν φοβάσαι, πως θα έρθει και η δική σου η ώρα. Κόρη μου, ανάμεσα σε μέ και στον πατέρα σου, το ξέρω πως εκείνον είχες πάντα δυναμία. Γι' αυτό σε συγχωρώ. Και μην νομίζεις πως με εκείνα που έκανα είμαι ευχαριστημένη. Ό,τι κι αν λέω. Μα εσύ, πώς από γένα τριγυρίζεις έτσι κακοντημένη κι άλλωστη. Καημένο μου παιδί. Βλέπω πως παρασύρθηκα. Δεν θέλω τη συμπόνια σου. Ήρθε λιγάκι αργά. Τόσον καιρό τον άντρα σου, γιατί δεν τον τσιμάζευες? Γιατί τον άφηνες να με παιδεύει? Είναι από φυσικού του άγριος. Μα και εσύ όλο τον προκαλείς. Γιατί έχω πόνο μέσα μου. Τώρα όμως πια θα ξεθυμώσω. Τότε θα δεις. Και αυτός θα σου φερθεί πιο μαλακά. Λες να καταδεχτεί. Βλέπεις. Ανάβεις πάλι νέα μαλώματα. Καλά σωπαίνω. Γιατί πάντα τον φοβούμαι. Και τώρα πες μου, τι με θέλεις? Έμαθα πως σε κάθε λεχονιά
Στις 10 μέρες κάποια προσφορά πρέπει να γίνει στους θεούς. Και όπως εγώ από αυτά δεν ξέρω σαν πρωτόγενη, κάλεσα εσένα. Αυτό σίγουρα θα το κάνει εκείνη που σε ξεγέννησε. Γέννησα και λεχόνεψα μονάχη μου. Τόσο μακριά από φίλους είναι το σπίτι σου. Κανείς δεν θέλει φίλους στους φτωχούς. Καλά, έρχομαι. Θα παρακαλέσω τους θεούς να είναι το παιδί σου καλορίζικο. Να μπει σε σπίτι φτωχικό. Δεν σε πειράζει. Αν προτιμάς, πήγαινε εσύ να φέρεις το παιδί. Και εγώ ετοιμάζω εδώ μες στην αυλή. Γιατί χασομεράς! Με περιμένει ο άντρας μου στην εξοχή. Δεν θα ήθελα να γίνεις αφορμή εσύ, να τον δυσαρεστήσω. Αφού τόσο βιάζεσαι, έλα στο σπίτι μέσα. Όλα είναι έτοιμα για τη θυσία. Μάλα! Πρόσεχε. Μη λερωθούν τα πέπλα σου από τις κάπνες. Έφτασε η ώρα της πληρωμής των κακών. Στη χώρα πάλι φυσούν άνεμοι ανάποδοι. Πως τότε που σκοτώσαν τον καλό μας βασιλιά, τον Αγαμέμνονα, Και βογγούσαν οι πέτρες. Τις φάζουν τα παιδιά της! Και θεία. Δέστε φωνικό φρικτό. Φρικτό.
φρικτό. Φρικτό. Δώστε τη μάνα μου. Σφάγαμε από το δικό μου χέρι. Φταίω εγώ. Που γίνηκα φωτιά και λάβαρα. Στη μάνα που με γέννησε. Αδερφέ μου. Γιατί ο Απόλλωνας μ' αφάνισε με τον χρησμό του. Και από την Ελλάδα σαν φωνιά με διώχνει. Να πάω πού? Εγώ από μια αιτία. Πού? Ποιος φίλος? Άνθρωπος ποιος θα με κοιτάξει τώρα? Και με. Ποιος άντρας πια θα με δεχτεί σε νηφικό κρεβάτι? Την είδες? Πώς γονατιστή αγκάλιασε τα πόδια μου και με παρακαλούσε. Πώς άπλωσε το χέρι της στο πρόσωπό μου για να με χαϊδέψει. Κόντεψε το μαχαίρι να μου πέσει. Κι εγώ τα μάτια μου έκλεισα και τη χτυπούσα. Κι εγώ σου δίνα θάρρος. Κράταγα κι εγώ μαζί το φωνικό μαχαίρι. Ας τη σκεπάσουμε. Τράβα τα πέπλα της. Να κλείσουν οι πληγές της. Αγαπημένη εσύ και μισημένη. Να, σε στολίζουμε με πέπλα.
Δεν υπάρχει. Κι ούτε ποτέ θα φανεί. Γενιά τόσο βαριόμοιρη. Δυστυχισμένη.